Κάποια στιγμή, χωρίς καν να το καταλάβεις, σταμάτησες να ζεις και άρχισες να παρακολουθείς τον εαυτό σου να ζει. Δεν μπαίνεις απλά σε ένα δωμάτιο πλέον. Μπαίνεις και αμέσως αναλύεις τη φωνή, το βλέμμα, τη σιωπή, τη στάση του σώματος. Αναρωτιέσαι αν είπες το σωστό, αν χαμογέλασες αρκετά, αν ο άλλος απομακρύνεται, αν αυτό που νιώθεις είναι αληθινό ή άλλη μια ψευδαίσθηση του μυαλού. Και το παράξενο είναι, όσο πιο συνειδητός γίνεσαι, τόσο λιγότερο ζεις. Γιατί υπάρχει ένα σημείο όπου η αυτογνωσία σταματά να σε ελευθερώνει και αρχίζει να σε φυλακίζει. Σήμερα θα μιλήσουμε για εκείνη τη λεπτή γραμμή που σχεδόν κανείς δεν βλέπει. Τη στιγμή που η επίγνωση μετατρέπεται σε δεσμοφύλακα. Η επίγνωση είναι ίσως ένα από τα μεγαλύτερα δώρα που μπορεί να αποκτήσει ένας άνθρωπος. Είναι εκείνη η ικανότητα που σου επιτρέπει να βλέπεις πέρα από τις λέξεις, να αντιλαμβάνεσαι τα μοτίβα που επαναλαμβάνονται στη ζωή σου και να καταλαβαίνεις πότε οι αντιδράσεις σου γεννιούνται από τον φόβο και όχι από την αλήθεια. Χάρη σε αυτήν οριμάζεις. Μαθαίνεις. Αλλάζεις. Υπάρχει όμως μια λεπτή γραμμή που σχεδόν κανείς δεν προσέχει. Η στιγμή που σταματάς να παρατηρείς τη ζωή και αρχίζεις να παρακολουθείς ασταμάτητα τον εαυτό σου μέσα σε αυτήν, σαν να ζεις μπροστά από μια κάμερα ασφαλείας που είναι στραμμένη διαρκώς πάνω σου. Κάθε λέξη επανεξετάζεται, κάθε βλέμμα αναλύεται, κάθε συναίσθημα περνά από ανάκριση πριν καν προλάβει να εκφραστεί. Δεν είσαι πια μόνο ο άνθρωπος που βιώνει τη στιγμή. Γίνεσαι και ο επιθεωρητής της. Ο Καρλ Ιούγκ μιλούσε για τη σημασία του παρατηρητή, εκείνου του μέρους της συνείδησης που μπορεί να δει τις σκέψεις και τα συναισθήματά μας χωρίς να ταυτίζεται μαζί τους. Όμως ο παρατηρητής προοριζόταν να φωτίζει τον δρόμο, όχι να κρατά το τιμόνι. Όταν γίνεται ο μόνιμος κυβερνήτης της ζωής, η επίγνωση μετατρέπεται σε επιτήρηση και η σοφία σε εξάντληση. Αλλά κανείς δεν γεννιέται έτσι. Κάποτε αυτή η αδιάκοπη επαγρύπνηση είχε έναν πολύ συγκεκριμένο σκοπό, την επιβίωση. Πάμε να δούμε τι συμβαίνει. Κάποιος δεν χρειάζεται να σου πει ότι είναι θυμωμένος. Το καταλαβαίνεις από μια μικρή αλλαγή στον τόνο της φωνής του. Μια παύση λίγο μεγαλύτερη από το συνηθισμένο. Ένα βλέμμα που κράτησε ένα δευτερόλεπτο παραπάνω. Για τους άλλους ίσως να μην σημαίνουν τίποτα. Για εσένα όμως γίνονται αμέσως πληροφορίες. Δεν πρόκειται απαραίτητα για υπερβολή. Συχνά είναι ένα νευρικό σύστημα που εκπαιδεύτηκε πολύ νωρίς να προβλέπει τον πόνο. Αν μεγάλωσες σε ένα περιβάλλον όπου η ηρεμία μπορούσε ξαφνικά να μετατραπεί σε ένταση, ο εγκέφαλός σου έμαθε ότι η επιβίωση εξαρτάται από το να διαβάζει τα πάντα πριν ακόμη συμβούν. Η σύγχρονη νευροεπιστήμη περιγράφει αυτή την ικανότητα μέσα από την έννοια του predictive brain. Ο εγκέφαλος δεν περιμένει παθητικά την πραγματικότητα. Προσπαθεί διαρκώς να την προβλέψει και σύμφωνα με τη θεωρία του πολυπνευμονογαστρικού νεύρου, Polyvagal Theory, το νευρικό μας σύστημα σαρώνει ασταμάτητα το περιβάλλον αναζητώντας σημάδια ασφάλειας ή απειλής, πολλές φορές χωρίς καν να το αντιλαμβανόμαστε. Το πρόβλημα είναι ότι ο εγκέφαλος δεν ξεχωρίζει πάντα το τότε από το τώρα. Έτσι, συνεχίζει να ψάχνει κινδύνους ακόμη και όταν δεν υπάρχουν. Είναι σαν έναν συναγερμό που κάποτε έσωσε ένα σπίτι από φωτιά, αλλά τώρα ενεργοποιείται κάθε φορά που περνάει μια γάτα από την αυλή. Δεν είναι χαλασμένος, είναι απλώς ρυθμισμένος για έναν κόσμο που ίσως δεν υπάρχει πια. Το πρόβλημα όμως δεν είναι ότι βλέπεις πολλά. Το πρόβλημα είναι τι κάνει μετά ο νους με αυτά που βλέπει. Προσπάθησε να θυμηθείς την τελευταία φορά που κάποιος άργησε να σου απαντήσει σε ένα μήνυμα. Το γεγονός ήταν απλό. Η απάντηση δεν είχε έρθει ακόμα. Όμως μέσα σε λίγα λεπτά ο νους ίσως είχε ήδη γράψει ολόκληρο το σενάριο.
Κάτι άλλαξε. Ίσως απομακρύνεται. Μήπως είπα κάτι λάθος. Το ίδιο συμβαίνει με ένα βλέμμα που κράτησε λίγο περισσότερο, ένα χαμόγελο που φάνηκε αμήχανο ή μια ανεπαίσθητη αλλαγή στον τόνο της φωνής. Εκεί που υπάρχει ένα μικρό κενό, ο εγκέφαλος σπέβδει να το συμπληρώσει. Αυτό κάνει το σύστημα πρόβλεψης του εγκεφάλου μας, το λεγόμενο predictive processing. Δεν περιμένει απλώς να δει τι θα συμβεί. Δημιουργεί συνεχώς υποθέσεις για την πραγματικότητα βασισμένες στις προηγούμενες εμπειρίες μας. Και όσο περισσότερες πληγές κουβαλάμε, τόσο πιο εύκολα αυτές οι υποθέσεις παίρνουν τη μορφή φόβου. Έτσι, χωρίς να το αντιλαμβανόμαστε, παύουμε να βλέπουμε τα γεγονότα όπως είναι. Βλέπουμε τις ιστορίες που υφαίνει ο νους γύρω από αυτά. Οι Στοικοί το είχαν καταλάβει αιώνες πριν. Ο Επίκτητος έλεγε πως δεν μας αναστατώνουν τα ίδια τα γεγονότα, αλλά οι κρίσεις και οι ερμηνείες που κάνουμε γι' αυτά. Η πραγματικότητα είναι μία. Οι αφηγήσεις μας είναι αμέτρητες. Και όταν αρχίσεις να πιστεύεις περισσότερο την ιστορία παρά το ίδιο το γεγονός, δεν ζεις πλέον στο παρόν, ζεις μέσα στις προβλέψεις του μυαλού σου. Και κάπως έτσι δεν αναλύεις πια μόνο τους άλλους, ανακρίνεις συνεχώς και τον ίδιο σου τον εαυτό. Σιγά σιγά η συνήθεια να ερμηνεύεις τον κόσμο αρχίζει να στρέφεται προς τα μέσα. Δεν αρκεί πια να καταλαβαίνεις τους άλλους. Πρέπει να εξηγήσεις και τον ίδιο σου τον εαυτό. Κάθε συναίσθημα ζητά αιτία. Κάθε σκέψη απαιτεί ερμηνεία. Κάθε φόβος μετατρέπεται σε γρίφο που πρέπει να λυθεί πριν σου επιτραπεί να συνεχίσεις. Αν νιώσεις λύπη, αναρωτιέσαι από ποιο τραύμα προέρχεται. Αν θυμώσεις, ψάχνεις ποιο παιδικό βίωμα ενεργοποιήθηκε. Αν χαρείς, μια άλλη φωνή σε ρωτά αν είναι πραγματική χαρά ή απλώς ένας τρόπος να αποφύγεις κάτι βαθύτερο. Χωρίς να το καταλάβεις, η θεραπεία πάβει να είναι μια ζωντανή διαδικασία και γίνεται μια ατελείωτη αξιολόγηση. Το healing μετατρέπεται σε performance. Αρχίζεις να αντιμετωπίζεις τον εαυτό σου σαν ένα έργο που χρειάζεται διαρκή βελτιστοποίηση, σαν μια μηχανή που πρέπει να επισκευαστεί πριν της επιτραπεί να λειτουργήσει. Όμως δεν είσαι ένα project. Είσαι ένας ζωντανός οργανισμός. Και οι ζωντανοί οργανισμοί δεν αναπτύσσονται μόνο μέσα από την ανάλυση. Αναπτύσσονται επειδή ζουν. Ο Καρλ Ιούγκ πίστευε ότι η συνειδητοποίηση είναι μόνο η αρχή της μεταμόρφωσης. Η πραγματική αλλαγή έρχεται όταν επιτρέπεις στην εμπειρία να σε διαμορφώσει, όχι όταν προσπαθείς να την ελέγξεις διανοητικά. Υπάρχουν πληγές που δεν θεραπεύονται επειδή τις καταλαβαίνεις καλύτερα, αλλά επειδή κάποια στιγμή σταματάς να τις ανακρίνεις και αρχίζεις να προχωράς μαζί τους. Υπάρχει όμως μία ακόμη πιο ύπουλη συνέπεια. Αυτή η υπερανάλυση δεν μένει μόνο μέσα σου, αρχίζει να αλλάζει και όλες τις σχέσεις σου. Όταν έχεις μάθει να διαβάζεις τόσο καλά τους ανθρώπους, είναι εύκολο να πιστέψεις ότι πρέπει και να τους ανακουφίζεις. Παρατηρείς τη θλίψη τους πριν τη δείξουν. Νιώθεις την έντασή τους πριν τη μοιραστούν και σχεδόν ασυναίσθητα αρχίζεις να πιστεύεις πως είναι δική σου ευθύνη να διορθώσεις αυτό που συμβαίνει μέσα τους. Έτσι γεννιέται η ταυτότητα του φροντιστή. Δεν αρκεί να συμπονείς. Πρέπει να λύσεις το πρόβλημα, να βρεις τις σωστές λέξεις, να κρατήσεις τις ισορροπίες, να ηρεμήσεις την ατμόσφαιρα. Γίνεσαι ένα συναισθηματικό σφουγγάρι που απορροφά ό,τι οι άλλοι δεν μπορούν να αντέξουν. Και επειδή το κάνεις τόσο καλά, οι περισσότεροι δεν αντιλαμβάνονται ποτέ πόσο σου κοστίζει. Είναι σαν να μπαίνεις σε ένα δωμάτιο άδειος και να φεύγεις κουβαλώντας βάρη που δεν ήταν ποτέ δικά σου. Τη στεναχώρια ενός φίλου, την ανασφάλεια ενός συναδέλφου, τον θυμό ενός συγγενή. Στο τέλος της ημέρας νιώθεις εξαντλημένος, όχι επειδή έζησες τη δική σου ζωή,
αλλά επειδή έζησες λίγο από τη ζωή όλων των άλλων. Η ενσυναίσθηση είναι ένα σπάνιο χάρισμα, όμως όταν δεν συνοδεύεται από όρια, μετατρέπεται σε αόρατο φορτίο, γιατί άλλο να καταλαβαίνεις τον πόνο κάποιου και άλλο να πιστεύεις ότι πρέπει να τον κουβαλήσεις εσύ. Αλλά υπάρχει μια φράση που μπορεί να αλλάξει ολόκληρο αυτό το μοτίβο. Υπάρχει μια βαθιά διαφορά ανάμεσα στο να βλέπεις κάτι και στο να το θεωρείς δική σου ευθύνη. Μπορείς να παρατηρήσεις τον φόβο κάποιου χωρίς να χρειαστεί να τον εξαφανίσεις. Μπορείς να αντιληφθείς τη θλίψη του χωρίς να την κάνεις δικό σου βάρος. Και μπορείς να ακούσεις κάθε σκέψη που περνά από το μυαλό σου χωρίς να πιστέψεις ότι απαιτεί απάντηση. Οι περισσότεροι από εμάς μεγαλώσαμε πιστεύοντας ότι η αγάπη σημαίνει να διορθώνεις, να σώζεις, να κουβαλάς. Όμως η αληθινή συμπόνια δεν ταυτίζεται με την ευθύνη. Μπορείς να νοιάζεσαι βαθιά για έναν άνθρωπο χωρίς να αναλάβεις το ταξίδι που μόνο εκείνος μπορεί να κάνει. Το ίδιο ισχύει και για τον εαυτό σου. Δεν χρειάζεται να διορθώσεις κάθε ατέλειά σου πριν αξίζεις να ζήσεις με γαλήνη. Ο Έκαρτ Τόλε υπενθυμίζει ότι η επίγνωση δεν είναι μια αδιάκοπη προσπάθεια παρέμβασης. Είναι παρουσία. Είναι η ικανότητα να παραμένεις με αυτό που υπάρχει χωρίς να προσπαθείς αμέσως να το αλλάξεις. Εκεί γεννιέται η ελευθερία. Όταν σταματάς να πιστεύεις ότι κάθε συναίσθημα είναι πρόβλημα, κάθε σκέψη εντολή και κάθε δυσκολία προσωπική αποστολή. Ίσως λοιπόν η μεγαλύτερη πράξη σοφίας δεν είναι να ελέγχεις περισσότερα, αλλά να αφήνεις περισσότερα να περνούν χωρίς να τα κρατάς. Κι όμως, ο μεγαλύτερος λόγος που συνεχίζουμε να τα ελέγχουμε όλα δεν είναι η σοφία, είναι ο φόβος. Κάτω από σχεδόν κάθε ατελείωτη σκέψη κρύβεται η ίδια σιωπηλή υπόσχεση. Αν το σκεφτώ αρκετά, δεν θα πονέσω. Αν προβλέψω κάθε πιθανό σενάριο, δεν θα με ευνηδιάσει η απόρριψη. Αν αναλύσω κάθε λεπτομέρεια, δεν θα κάνω λάθος. Έτσι, το overthinking δεν είναι απλώς μία κακή συνήθεια, είναι ένας μηχανισμός ασφάλειας, μία προσπάθεια του νου να σε προστατεύσει από ένα μέλλον που δεν έχει ακόμη συμβεί. Όμως, όσο περισσότερο προσπαθείς να ελέγξεις το αύριο, τόσο περισσότερο χάνεις το σήμερα. Είναι σαν να στέκεσαι στην ακτή προσπαθώντας να προβλέψεις κάθε κύμα της θάλασσας πριν αποφασίσεις να μπεις στο νερό. Περιμένεις τη στιγμή που όλα θα είναι ασφαλή. Εκείνη η στιγμή όμως δεν έρχεται ποτέ. Οι Στοικοί το γνώριζαν καλά. Δεν δίδασκαν ότι πρέπει να ελέγχεις τη ζωή, αλλά να διακρίνεις τι βρίσκεται πραγματικά μέσα στη δύναμή σου. Δεν ελέγχεις τις αποφάσεις των άλλων, ούτε τις ανατροπές της μοίρας. Ελέγχεις μόνο τη στάση με την οποία θα τις αντιμετωπίσεις. Εκεί βρίσκεται η ελευθερία, όχι στην πρόβλεψη όλων των πιθανών κινδύνων. Ίσως λοιπόν το θάρρος να μην είναι η βεβαιότητα ότι τίποτα δεν θα πάει στραβά. Ίσως το θάρρος είναι να αποδεχτείς ότι δεν μπορείς να ελέγξεις τα πάντα και παρόλα αυτά να επιλέξεις να ζήσεις. Και τότε γεννιέται το πραγματικό ερώτημα: αν σταματήσεις να ελέγχεις, τι απομένει? Και αν η λύση δεν βρίσκεται στο να σκέφτεσαι περισσότερο, αλλά στο να επιστρέψεις εκεί όπου η ζωή συμβαίνει πραγματικά, όχι μέσα στο νου, αλλά μέσα στο σώμα. Γιατί πριν υπάρξει κάθε σκέψη, υπάρχει μία αναπνοή. Πριν γεννηθεί κάθε ερμηνεία, υπάρχει ένας χτύπος της καρδιάς. Το σώμα βιώνει το παρόν πολύ πριν ο νους αρχίσει να το σχολιάζει. Η σύγχρονη νευροεπιστήμη δείχνει ότι όταν το νευρικό μας σύστημα αισθάνεται ασφάλεια, ολόκληρη η εμπειρία του κόσμου αλλάζει. Δεν είναι μόνο οι σκέψεις που ηρεμούν, είναι το σώμα που σταματά να ζει σαν να απειλείται. Γι' αυτό η επιστροφή στη ζωή δεν ξεκινά από μια νέα θεωρία. Ξεκινά από την παρουσία. Γέλα χωρίς να αναλύσεις αν ακούστηκες περίεργα. Ξεκουράσου χωρίς να πιστεύεις ότι πρέπει πρώτα να το αξίζεις.
Νιώσε τη λύπη, τη χαρά ή τη συγκίνηση χωρίς να αναζητήσεις αμέσως ποιο τραύμα της δημιούργησε. Δεν είναι κάθε συναίσθημα ένας γρίφος προς επίλυση. Μερικά συναισθήματα υπάρχουν απλώς για να τα διασχίσεις. Η ζωή δεν είναι εξετάσεις όπου πρέπει πρώτα να βρεις όλες τις σωστές απαντήσεις για να σου επιτραπεί να τις ζήσεις. Σε καλεί να συμμετέχεις, όχι να την παρακολουθείς από τις κερκίδες του μυαλού σου. Και ίσως εδώ βρίσκεται η μεγαλύτερη παρεξήγηση γύρω από την αυτογνωσία. Ίσως τελικά να έχουμε παρεξηγήσει τι σημαίνει πραγματική αυτογνωσία. Πολλοί πιστεύουν ότι είναι μια αδιάκοπη αναζήτηση των αδυναμιών μας, μια συνεχής προσπάθεια να διορθώσουμε κάθε σκιά του χαρακτήρα μας. Όμως ούτε ο Καρλ Ιούγκ, ούτε ο Έκαρτ Τόλε, ούτε οι Στοικοί μιλούσαν γι' αυτό. Για τον Ιούγκ, η επίγνωση δεν είχε σκοπό να σε εγκλωβίσει στην ανάλυση του εαυτού σου, αλλά να σε οδηγήσει στην ολοκλήρωση. Για τον Τόλε, η ελευθερία γεννιέται όταν σταματάς να ταυτίζεσαι με τη φωνή του νου και επιστρέφεις στην εμπειρία της παρούσας στιγμής. Και οι Στοικοί υπενθύμιζαν ότι η γαλήνη δεν προέρχεται από τον έλεγχο της ζωής, αλλά από τη συμφιλίωση με όσα δεν μπορείς να ελέγξεις. Η επίγνωση λοιπόν δεν υπάρχει για να φωτίζει ασταμάτητα τα ελαττώματά σου. Υπάρχει για να σε φέρνει πίσω στη ζωή κάθε φορά που ο νους σε παρασύρει μακριά της. Να σου θυμίζει ότι δεν είσαι η σκέψη σου, ούτε οι φόβοι σου, ούτε οι ιστορίες που αφηγείται ο εγκέφαλός σου. Ίσως η σοφία να μην είναι να σκέφτεσαι περισσότερο. Ίσως να είναι να χρειάζεται να σκέφτεσαι όλο και λιγότερο. Όχι επειδή αδιαφορείς για την πραγματικότητα, αλλά επειδή έμαθες επιτέλους να την εμπιστεύεσαι. Και όταν πάψεις να αντιμετωπίζεις τη ζωή σαν πρόβλημα που περιμένει λύση, ανακαλύπτεις ότι ήταν πάντοτε ένας τόπος που περίμενε απλώς να τον κατοικήσεις. Ίσως λοιπόν το πρόβλημα να μην ήταν ποτέ ότι νιώθεις βαθιά, ούτε ότι βλέπεις περισσότερα από τους άλλους. Το πρόβλημα ήταν ότι πίστεψες πως κάθε τι που βλέπεις πρέπει και να το ελέγξεις. Όμως η ζωή δεν ζητά από εσένα να γίνεις ο επιθεωρητής της. Ζητά μόνο να γίνεις ξανά ο συμμετέχον της. Και ίσως σήμερα, για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, να μπορέσεις να αφήσεις για λίγο την ασπίδα κάτω. Όχι επειδή ο κόσμος έγινε ασφαλής, αλλά επειδή εσύ δεν χρειάζεται πια να ζεις συνεχώς σε επιφυλακή. Αν κάτι από όσα είπαμε σήμερα σε άγγιξε, γράψε μου στα σχόλια. Επιλέγω να ζω, όχι να αναλύω. Θέλω να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τους συνδρομητές του καναλιού που με τη στήριξή τους βοηθάνε αυτό το κανάλι να ανθίσει. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.